6 Ιανουαρίου 1922. Η διάσκεψη των Γιαννών. Σε αυτή συμμετείχαν αντιπρόσωποι της Μεγάλης Βρετανίας, της Γαλλίας, του Βελγίου, της Ιαπωνίας και της Ιταλίας, ενώ παρόν ήταν και παρατηρητής των Ηνωμένων Πολιτειών. Το κύριο θέμα της συζήτησης ήταν η αδυναμία της Γερμανίας να αποπληρώσει τις πολεμικές αποζημιώσεις που της είχαν επιβληθεί μετά από τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επιπλέον, λόγω των νέων εξελίξεων στο ζήτημα της Μικράς Ασίας, κλήθηκε και η ελληνική αντιπροσωπεία. Ήδη από τον Οκτώβριο του 1921 τα γεγονότα προϊόνιζαν την εθνική καταστροφή. Οι σύμμαχοι είχαν αποφασίσει να μην βοηθήσουν οικονομικά και στρατιωτικά ούτε τους εθνικιστές του Κεμάλ ούτε την ελληνική κυβέρνηση. Ωστόσο, η απόφαση αυτή δέσμευε μόνο τις συμμαχικές κυβερνήσεις και όχι την ιδιωτική πρωτοβουλία. Παρόλα αυτά, η παραπάνω κοινή απόφαση δεν έγινε σεβαστή ούτε από ορισμένες κυβερνήσεις. Εν προκειμένου, η Γαλλία παραχώρησε όλον τον στρατιωτικό της εξοπλισμό από την περιοχή της Κιλικίας στον Κεμάλ, όπως επισημοποιήθηκε στη Συμφωνία Φραντλέμπ-Μπουιγιόν στις 20 Οκτωβρίου 1921. Ο εξοπλισμός αυτός περιλάμβανε 10.000 τυφέκια, 2.000 άλογα, 10.000 στρατιωτικές ενδυμασίες και άλλα. Επιπλέον, το Παρίσι παραχώρησε στις δυνάμεις του Κεμάλ 10 αεροπλάνα με τα ανταλλακτικά τους και το σύνολο των υλικών τηλεπικοινωνίας, καθώς Γάλλοι τεχνικοί θα αναλάμβαναν την εκπαίδευση του κεμαλικού στρατού στη χρήση των παραπάνω υλικών. Το αντάλλαγμα που θα λάμβανε η Γαλλία από τον Κεμάλ θα ήταν η αναγνώριση της δικαιοδοσίας του Γάλλου πρόξενου στη Συρία. Την ίδια χρονική περίοδο, ο Έλληνας Πρωθυπουργός Δημήτριος Γούναρης μαζί με τον Υπουργό Εξωτερικών Γεώργιο Μπαλτατζή περιόδευαν στην Ευρώπη προς αναζήτηση συμμάχων και χρημάτων. Τελικά, στις αρχές Οκτωβρίου αυτοί κατάφεραν να συναντήσουν τους ηγέτες της Γαλλίας και της Μεγάλης Βρετανίας, ενώ στα μέσα Δεκεμβρίου ήλθαν σε επαφή και με την Ιταλική ηγεσία. Οι παραπάνω διπλωματικές επαφές οδήγησαν στη συμμετοχή της ελληνικής αντιπροσωπείας στη διάσκεψη των Γιαννών. Στις Κιάνες λοιπόν, σαν σήμερα πριν από 102 χρόνια, την 6η Ιανουαρίου 1922, αποφασίστηκε μεταξύ άλλων, η Μεγάλη Βρετανία να παράσχει βοήθεια στη Γαλλία σε περίπτωση που η τελευταία δεχόταν επίθεση από τη Γερμανία, ενώ η Γαλλία για αντάλλαγμα θα υποστήριζε κάθε βρετανική επιδίωξη επί του ανατολικού ζητήματος. Οι θέσεις του Λονδίνου επί του παραπάνω ζητήματος ήταν η δημιουργία μιας αυτόνομης πολιτείας στην περιφέρεια της Σμύρνης που θα τίθετο υπό την προστασία της Κοινωνίας των Εθνών, του Πρόδρομου Οργανισμού των Ηνωμένων Εθνών. Η πολιτεία αυτή, σύμφωνα πάντα με τις βρετανικές θέσεις, θα διοικούνταν από μια πενταμελή επιτροπή αποτελούμενη από 2 Έλληνες Μικρασιάτες, 2 Τούρκους και έναν πρόεδρο διαφορετικής εθνικότητας. Επιπλέον, τα ελληνοτουρκικά σύνορα στη Θράκη θα μεταβάλλονταν με πιθανή παραμονή της Αδριανούπολης στην ελληνική επικράτεια. Στις 4 Ιανουαρίου 1822 η Κιλικία είχε εκενωθεί πλήρως από τα γαλλικά στρατεύματα. Η αποχώρηση του στρατού από τα Άδανα σηματοδότησε και την εκένωση της περιοχής από 13.000 Έλληνες κατοίκους και 45.000 Αρμενίων φοβούμενοι τα αντίπεινα των Τούρκων εθνικιστών. Εν ώψη αυτών των εξελίξεων, η ελληνική κυβέρνηση απέστειλε 3 μεταγωγικά πλοία για την παραλαβή των Ελλήνων προσφύγων από τη Μερσίνη. Ακολούθως, τα 3 αυτά πλοία φορτωμένα με τους ξεριζωμένους κατευθύνθηκαν προς την αγγλοκρατούμενη Κύπρο για να αποβιβάσουν τους πρόσφυγες. Όμως αυτό δεν κατέστη εφικτό με αιτιολογία ότι οι τοπικές αρχές δεν είχαν ενημερωθεί σχετικώς. Στη συνέχεια τα πλοία έφτασαν στη Σμύρνη, αλλά και πάλι δεν έγιναν δεκτά για τους ίδιους λόγους. Εν τω μεταξύ, κρούσματα ευλογιάς ξέσπασαν μεταξύ των προσφύγων. Έτσι τα πλοία προσπάθησαν να ελιμενιστούν σε κάποιο λιμάνι της Συρίας, αλλά και πάλι δεν έγιναν δεκτά από τις γαλλικές αρχές. Τελικά τα πλοία κατέληξαν στον Πειραιά, από όπου οι περισσότεροι πρόσφυγες διασκορπίστηκαν στα νησιά του Αιγαίου. Όσον αφορά τη στάση του Κεμάλ προς τη Γαλλία, αυτός δεν τήρησε την υπόσχεσή του σχετικά με τη Συρία. Συμμορίες ατάκτων άρχισαν να εισβάλλουν στη Βόρεια Συρία, έχοντας ο Κεμάλ ως κύρια επιδίωξη να αποκτήσει τον έλεγχο της Αλεξανδρέτας, το σύγχρονο Χαλέπι.
Επιπλέον στους υποκεμαλικό έλεγχο λιμένες οι δασμοί των γαλλικών προϊόντων υπερδιπλασιάστηκαν. Ενδεικτικά αναφέρεται ότι ο φόρος στα γαλλικά προϊόντα ανήλθε στο 25%, ενώ στα βρετανικά, τα αμερικανικά και τα ιταλικά προϊόντα παρέμεινε στο 11%. Συνάμα ο Κεμάλ δεν αναγνώρισε την εξουσία του Γάλλου προξένου στη Συρία, αν και το Παρίσι είχε αναγνωρίσει την κυβέρνηση του Κεμάλ στην Άγκυρα και όχι εκείνη του Σουλτάνου στην Κωνσταντινούπολη. Επιπλέον η διένεξη του ύπατου αρμοστή στη Σμύρνη Αριστίδη Στεριάδη με τον τοπικό Μητροπολίτη Χρυσόστομο είχε φτάσει σε ακραία αντιπαράθεση. Ακόμα και το Οικουμενικό Πατριαρχείο ήταν διχασμένο και ακέφαλο μεταξύ των ετών 1918 και 1921, ενώ η εκλογή του αμφιλεγόμενου Μελέτιου του Τέταρτου προκάλεσε νέες αντιδράσεις. Όσον αφορά το μικρασιατικό μέτωπο, οι ειδήσεις έφθαναν με το σταγονόμετρο και με μεγάλη καθυστέρηση στην Αθήνα. Παρομοίως και η ελληνική κυβέρνηση καθυστέρησε να λάβει κάποια απόφαση σχετικά με τις προτάσεις των Βρετανών, τις οποίες αν και αποδέχθηκε αρκετά καθυστερημένα, αυτές δεν έγιναν δεχτές από τον Κεμάλ. Στον αντίποδα σε ένα πολυτελές ξενοδοχείο της Κωνσταντινούπολης μια ομάδα Ελλήνων αξιωματικών που ανήκε στην αντιπολίτευση σχεδίαζε την επόμενη ημέρα μετά από την καταστροφή, αντί να προσπαθήσει για την αποτροπή της.